Πώς θα το βγάλουμε, το μικρό πάνω να βγει το άλλο ρε πούστη μου. Ωραία. Υστερά εννοείται όταν να το πιάσουμε λίγο το αυγό να το βοηθήσουμε. Όχι. Να το, έλα. Άστα λίγο. Να το κεφαλάκι του. Το κεφαλάκι του. Τώρα θα βγαίνει. Τώρα. Μια ψυχούλα ρε μάνα, μια ψυχούλα, κοίτα. Αυτό το δεν πρέπει να το πάρουμε από εδώ, το βάλεις εκεί μέσα, βάλτε εκεί μέσα. Αυτό. Πάρτο δε, πάρτο. Αυτό είναι από εδώ. Είμαι ένα ωραίο στο κουτός. Είμαι αμά. Να το. Άστα. Να το, κάτσε εδώ λίγο. Να το. Τώρα θα πάει άλλος ο μαλάκας να το σκοτώσει. Πήγαινε από εκεί. Αμέσως, κοίταξε τσίμπημα κατευθείαν, παιδιά, δεν το πιστεύω. Να βρες, κάνω εγώ κουτιέτα. Τσίμπημα ρε παιδιά, κατευθείαν, επίθεση ρε παιδιά, κοίτα πάνω του πάει. Φύγε βρε μαλάκα από εκεί. Για ρίξτε το πάνω να σκεπάσουμε, περίμενε. Τι, μου φωνάζει και τ' άλλο. Ναι, έτοιμο είναι, βέβαια. Αυτό. Μαλάκα, μου λέμε απίστευτο πράγμα. Να το βοηθήσεις λίγο να το βγάλει. Τρώει το αυγό του όλο αυτός. Ακόμα δεν γεννήθηκε, τρώει. Θα πρέπει να το τσιμπήσει τώρα, παιδιά. Αν το τσιμπήσει θα το σκοτώσω, Αυτά είναι.